Καλησπέρα σε όλους, Βαγγέλης Βουρνάζος και πάλι. Ελλάδα το σπίτι μας, είναι το δεύτερο βίντεο. Ακόμα βέβαια είναι πολύ μοναχικά τα πράγματα, δεν υπάρχουν ούτε πολλοί άνθρωποι που μπαίνουν μέσα, ούτε πολλοί άνθρωποι που σχολιάζουν. Φυσιολογικό είναι, στην τελική δεν έχει σημασία. Εγώ κάνω αυτό που θέλω να κάνω και από εκεί και πέρα είπαμε, δεν είναι η δόξα το ζητούμενο. Λοιπόν, σήμερα θέλω να μιλήσω για την εποχή των αγανακτισμένων. Θέλω να μιλήσω για τους πολιτικούς, θέλω να καταλήξω μάλλον στο πολιτικό σύστημα που πώς λειτουργεί και θέλω να μοιραστώ μαζί σας προσωπική μου εμπειρία εκείνη την εποχή. Ήταν λίγο πριν αποφασίσω να φύγω από την Ελλάδα. Τι γινόταν τότε, τι είδα στην πάνω και στην κάτω πλατεία, πώς λειτουργούσε το κράτος ουσιαστικά στις διαδηλώσεις και γιατί πιστεύω ότι δεν υπάρχει περίπτωση με τις διαδηλώσεις να αλλάξει κάτι, όχι μόνο στην Ελλάδα και αλλού και υπάρχουν παραδείγματα. Αλλά ας ξεκινήσουμε από κάπου. Λοιπόν, εκείνη την εποχή ήταν ακόμα οι αρχές των μνημονίων με τους αγανακτισμένους. Υπήρχαν στην Ισπανία κάποιες έτσι διαδηλώσεις με κάτι τύπους εκεί πέρα που βγαίνανε με κατσαρόλια κτλ. Και ήταν μια αντίδραση, ας πούμε, η οποία είχε κάνει εντύπωση γενικά στην Ευρώπη, είχε φτάσει μέχρι την Ελλάδα στα νέα. Και ήταν οι αρχές που ο κόσμος είχε αρχίσει κάπως έτσι να σκέφτεται πώς κάτι πρέπει να γίνει και να αντιδράσουμε και κάτι να κάνουμε, εν πάση περιπτώσει. Εκείνες λοιπόν τις μέρες με κάτι φίλους, κάτι γνωστούς που δουλεύαμε μαζί, είπαμε να κάνουμε μια διαδήλωση στο Σύνταγμα. Αυτά ήταν πριν γίνουν οι αγανακτισμένοι. Νομίζω είχαν γίνει κάτι ψηλοδιαδηλώσεις εκείνη την εποχή, έτσι μικρές, και εμείς δεν ήμασταν πολλοί άνθρωποι, καμιά 30 άνθρωποι, ήμασταν 40, μπορεί να ήμασταν και λίγο λιγότεροι, λίγο περισσότεροι, τέλος πάντων. Αποφασίζουμε να κάνουμε μια συγκέντρωση στο Σύνταγμα, λοιπόν, συγκέντρωση. Περισσότερο σαν συνάντηση, είπαμε, δεν ήμασταν πολλοί. Και επειδή θεωρούσα εγώ εκείνη την εποχή ότι είναι σημαντικό να υπάρχει μια έτσι κινητοποίηση του κόσμου, θεώρησα ότι είναι μια καλή ιδέα να πάρω τηλέφωνο στο Real FM και να μιλήσω και να πω, ας πούμε, στην εκπομπή του Χουδαλάκη ήταν τότε, ότι ξέρετε κάτι, την τάδε του μηνός θα μαζευτούμε στο Σύνταγμα, να διαδηλώσουμε, γιατί αυτή η ιστορία, εν πάση περιπτώσει, περιληπτικά τα λέω τώρα, δεν θυμάμαι ακριβώς τι είπα. Αυτή η ιστορία είναι πολύ σημαντική και επηρεάζει τις ζωές μας και αυτών που έχουν μεγαλώσει, ας πούμε, και θα πρέπει να ζήσουν με αυτές τις επιλογές για το υπόλοιπο της ζωής τους και εμάς που έχουμε ένα μέλλον να σκεφτούμε, ας πούμε. Μου είπε ο Χουδαλάκης τότε, στο Real FM, ότι θα ξεκινήσει, μου λέει, μια πλατεία Ταχρήρ. Τότε ήταν πολύ πρόσφατη ιστορία στην Αίγυπτο. Βέβαια, εγώ καμία σχέση δεν είχα με αυτό το πράγμα. Την ιδέα δηλαδή του Ταχρήρ, γιατί εκεί σφάχτηκε κόσμος. Ήταν εντελώς. Κατάλαβα τι ήθελε να πει, αλλά δεν είχε καμία σχέση με το τι θέλαμε. Εντάξει. Με πάση περιπτώσει, αυτό είπε ο άνθρωπος. Δεν ήταν αυτή η πρόθεση. Τέλος πάντων, αυτή ήταν η αντίδρασή του. Έγινε αυτή η συγκέντρωση για να το προχωρήσουμε λίγο παρακάτω. Μαζευτήκαμε εκεί 5, 10, 20, 30 άνθρωποι, όπως είπα. Κάποιοι είχαν κάτι κατσαρόλια μαζί. Ξαφνικά από το πουθενά έσκασε ένα τηλεοπτικό κανάλι. Πήρε συνέντευξη σε κάποιους ανθρώπους, οι οποίοι δεν είχαν σχέση με την πολιτική, τουλάχιστον όχι άμεσα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ήταν οι σωστοί άνθρωποι για να μιλήσουν. Ήταν αυτοί που έπρεπε για να μιλήσουν. Και το γεγονός ψιλοξεχάστηκε, δεν έγινε κάτι, δηλαδή δεν προέκυψε κάτι από αυτό. Μας κοιτάγανε περίεργα στην αρχή, γιατί ήμασταν πολλοί άτομα, όπως είπα, δεν συνέβαινε κάτι. Είχαμε μαζευτεί στην κάτω πλατεία, όπως ονομάστηκε μετά. Εγώ τους έλεγα τότε, πάμε ρε παιδιά μπροστά στη Βουλή να διαδηλώσουμε, και μου λέγανε όχι, να κάτσουμε εδώ που είμαστε. Εντάξει, πολύ πιθανό να είχαν δίκιο, γιατί εντάξει, εκεί είναι και το μνημείο του Άγνωστου Στρατιώτη, δεν ξέρω τι θα μπορούσε να έχει γίνει, και ενδεχομένως κάποιοι σκεφτόντουσαν ότι καλό είναι να μην προκαλέσουμε πάρα πολύ. Εγώ δεν ήμουν αυτής της άποψης, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν ήταν κακή ιδέα εν τέλει. Λοιπόν, τελειώνει αυτή η ιστορία και λέμε να το ξανακάνουμε μετά από λίγο καιρό. Ξαναπαίρνω τηλέφωνο στο Real FM, στην ίδια εκπομπή, για να μιλήσω και να πω ότι ξέρετε κάτι, θα ξαναμαζευτούμε εκεί άμα θέλετε ελάτε, γιατί την τελευταία φορά δεν ήμασταν και τόσοι πολλοί. Δεν με βγάζουν στον αέρα και ακούω τον κύριο Χουδαλάκη να λέει ότι μίλησα και με τον Νίκο, ο ιδιοκτήτης του Real εκείνη την εποχή.
και πρέπει να είμαστε προσεκτικοί στο ποιον θα βγάζουμε στον αέρα, γιατί δεν ξέρουμε τι είναι ο καθένας. Πολύ ενδιαφέρον. Διότι εγώ δεν ήμουν κανένας, και ακόμα δεν έχω καμία σχέση με κανένα πολιτικό κόμμα και προφανώς αυτό είναι και το πρόβλημα. Και δεν με ήξερε κανένας. Όχι μόνο εμένα και τους υπόλοιπους, έτσι, γιατί όσοι μαζευτήκαμε εκείνες τις μέρες εκεί, στις αρχές, κανένας δεν ήξερε κανέναν από αυτούς. Ήμασταν άνθρωποι οι οποίοι δουλεύαμε στις δουλειές μας και πήγαμε να πούμε ότι κοιτάξτε, ρε παιδιά, τι κάνετε, ας πούμε, κάτσε μισό λεπτάκι να το συζητήσουμε λίγο. Ξέρω εγώ, εσείς να το συζητήσετε, πού είστε μες στη Βουλή. Μήπως να το σκεφτείτε λίγο καλύτερα, κάπως, κάτι, να δούμε μήπως γίνεται κάπως διαφορετικά αυτή η ιστορία. Τέλος πάντων, δεν με βγάλουν στον αέρα, οκ. Δεν θυμάμαι τι έγινε. Πάντως, αν πήγαμε τελικά, ήμασταν πάλι λίγα άτομα. Μετά από λίγες μέρες ή κανένα μήνα, δεν θυμάμαι πόσο, ξεκίνησε να γίνεται η ιστορία με τους αγανακτισμένους που βγαίνανε στο Σύνταγμα και ο κόσμος άρχισε να είναι πολλής. Εντάξει, τότε υπήρχε μαζική προσέλευση του κόσμου. Εγώ πηγαίνα με το φίλο μου τον Πανούλη, πηγαίναμε κάθε εβδομάδα εκεί πέρα. Δεν μέναμε κοντά, πηγαίναμε όμως. Και βλέπαμε ανθρώπους, οικογένειες, βλέπαμε παιδάκια, βλέπαμε νέους, βλέπαμε λίγο πιο μεγάλους, βλέπαμε πολλά πράγματα. Έτσι υπήρχε κινητοποίηση, ο κόσμος ήταν ενωμένος σε αυτή τη διαδικασία. Αυτό που γινόταν στην αρχή και δεν μου άρεσε, μισό λεπτάκι να πιω λίγο καφέ, ήταν ότι καθόταν ο κόσμος μπροστά στη Βουλή και έριχνε και μούτζωνε τη Βουλή και έτσι όπως το έβλεπα, απλά απορούσα και έλεγα τώρα, δηλαδή, τι περιμένουμε να γίνει με αυτό το πράγμα, ας πούμε. Δηλαδή, θα ντραπεί η Βουλή και θα φύγει ή αποκλείεται. Αυτοί που είναι μέσα σίγουρα δεν ακούνε τι κάνουμε εμείς εδώ έξω. Είχα αρχίσει δηλαδή και είχα μια αίσθηση ότι αυτό είναι μια εκτόνωση, ας πούμε, στην αρχή ακόμα. Και δεν πρόκειται να προκύψει και τίποτα, γιατί απλά δεν συμβαίνει τίποτα. Δηλαδή, καθόμαστε εκεί, φωνάζουμε, μουτζώνουν κάποιοι και φεύγουμε μετά. Και θα πω και το πώς φεύγουμε μετά, γιατί δεν φεύγαμε έτσι ακριβώς. Λοιπόν, σιγά σιγά δημιουργήθηκε η πάνω και κάτω πλατεία. Και εδώ είναι που αρχίζουν τα πράγματα και έχουν ενδιαφέρον. Στην πάνω πλατεία, λοιπόν, υπήρχε πολύς ο κόσμος, αυτοί οι οποίοι ήταν τελείως άσχετοι με όλα, ας πούμε, όχι όλοι, και πηγαίναν να διαδηλώσουν. Εκεί πηγαίναμε κι εμείς. Βέβαια, στην πάνω πλατεία υπήρχαν κάτι περίεργοι τύποι με κοντά μαλλιά, οι οποίοι κοντοκουρεμένοι έτσι βρισκόντουσαν σε περίεργα σημεία και έτσι φαινόντουσαν να προσπαθούν να ελέγξουν λίγο τον κόσμο και να πούνε κάποια πράγματα. Όχι πολύ φανερά, αλλά συνέβαινε κάτι τέτοιο και θα εξηγήσω. Έχω εμπειρία συγκεκριμένη για αυτό το πράγμα. Αλλά στην κάτω πλατεία υπήρχε ένα περίεργο σκηνικό, το οποίο τώρα έτσι που έχουν περάσει και κάποια χρόνια και το σκέφτομαι, πραγματικά απορώ, ας πούμε, τι γινόταν εκεί κάτω. Κάτι αντίσκηνα με κάτι τύπους οι οποίοι δεν ήξερες τώρα, ρε παιδί μου, αυτός πήγαινε σε κανένα πάρτι, σε κανένα δάσος και έμεινε από βενζίνη και πήγε εκεί και άραξε ή είχε σκοπό να πάει εκεί, ας πούμε. Κάτι τύποι οι οποίοι ήταν ψηλό και είμαστε εδώ, αλλά και δεν είμαστε και πολύ εδώ εγκεφαλικά. Είμαστε λίγο κάπως. Όσοι έχουν περάσει από εκεί καταλαβαίνουν τι εννοώ. Και μια διαδικασία που μίλαγαν διάφοροι στον κόσμο και τους άκουγε ο κόσμος. Πήγα και εγώ, έβαλα το όνομά μου γιατί υπήρχε μια λίστα εκεί με πάρα πολλά ονόματα. Δεν μίλησα ποτέ φυσικά γιατί δεν έφτασε, ούτε δεν έκατσα να περιμένω να έρθει η σειρά μου και δεν ξέρω αν θα ερχόταν ποτέ. Αλλά μίλησαν άλλοι όμως. Αυτοί που μιλήσαν μετά γίνανε και κυβέρνηση κάποιοι από αυτούς. Κάτι βαρουφάκηδες και κάτι τέτοιοι νομίζω είχαν μιλήσει εκεί πέρα. Μπας περιπτώσει ήταν λίγο πιο προς τα αριστερά η κάτω πλατεία και η πάνω πλατεία ήταν ένα σύνολο από κόσμο, ο οποίος κάποιοι είχαν πολιτική ταυτότητα πολύ συγκεκριμένη και οι πιο πολλοί, κατά την άποψή μου, ήταν άνθρωποι οι οποίοι απλά ζητάγανε να βρουν μια λύση σε ένα πρόβλημα, ας πούμε, που ερχότανε, είχε ήδη αρχίσει να δείχνει, ας πούμε, τα δόντια του, αλλά ερχόντουσαν μεγαλύτερα δεινά, ας πούμε, στο μέλλον. Φαινόταν αυτό. Τέλος πάντων, αυτή ήταν η κάτω πλατεία, έτσι, μια περίεργη κατάσταση, η οποία ακόμα και τώρα
Εγώ πιστεύω ότι κάποιοι είχαν, όπως γίνεται στις αεροπειρατείες, που μπαίνει μέσα αεροπειρατής και σου λέει: «Ελά, εδώ το αεροπλάνο δικό μου είναι τώρα». Κάπως έτσι είχε γίνει εκεί. Και αυτοί που ήταν στο κάτω μέρος της πλατείας ήταν και χαρούμενοι με την όλη κατάσταση. Δηλαδή είχαν αράξει και με τις σκηνές τους κάποιοι. Ωραία, εντάξει, κάνουμε μια αντιδρούμε, ας πούμε, στο κράτος. Πώς? Καθόμαστε εδώ, ψιλοκοκαλιάζουμε κιόλας και εντάξει, ρε παιδί μου, έχει ο Θεός, ξέρω εγώ. Αντίδραση. Κάπως έτσι. Δεν ξέρω πώς να το περιγράψω αυτό το πράγμα, αλλά οκ. Ο καθένας όπως μπορεί να αντιδράσει στην τελική, ίσως να ήταν και καλό. Δεν ξέρω. Εμένα δεν μου άρεσε, αλλά από το να κάθεσαι και να μην κάνεις τίποτα και να μην συμμετέχεις, ενδεχομένως να ήταν λίγο καλύτερο αυτό. Λίγο καλύτερο. Τέλος πάντων, τώρα για πάμε λίγο στην Πάνω Πλατεία και τι γινόταν στην Πάνω Πλατεία και πώς αντιδρούσε ο κόσμος και... Όχι ο κόσμος, πώς αντιδρούσε το κράτος. Λοιπόν, πάμε τώρα στην Πάνω Πλατεία, όπως έλεγα, να σας πω ένα περιστατικό για το πώς κατάλαβα εγώ συγκεκριμένα τι συμβαίνει και γιατί δεν πιστεύω στις διαδηλώσεις με τους αγανακτισμένους και δεν πιστεύω ότι με καμία διαδήλωση ποτέ στο σύγχρονο κόσμο δεν πρόκειται να φέρει αποτέλεσμα. Πουθενά, και έχω και άλλα παραδείγματα εκτός Ελλάδας. Λοιπόν, πάμε μια μέρα με τον Πανούλη, το φίλο μου, και είχε πολύ κόσμο. Αποφασίσαμε να πάμε μπροστά από μπροστά από τον άγνωστο στρατιώτη. Είχε κάτι κλειδώματα, εκεί που τελείωνε το πεζοδρόμιο. Είχε μια νεκρή ζώνη, κανένα 1,5 μέτρο, και είχε και άλλα κυκλειδώματα που ήταν ο κόσμος. Στα κυκλειδώματα που ήταν από τη μεριά του άγνωστου στρατιώτη, από τη μεριά της Βουλής, ήταν τα μάτα από πίσω, ήταν η αστυνομία, η οποία μας έβλεπε, δεν έκανε τίποτα. Από την άλλη μεριά ήταν ο κόσμος που ήταν συγκεντρωμένος. Λοιπόν, εκεί ανάμεσα στα κυκλειδώματα είχε ένα κενό. Εγώ πήγα με τον Πανούλη, πήγαμε εκεί πέρα μέσα. Είδαμε και κάτι άλλο, δεν ξέραμε τι είναι αυτή στην αρχή. Και μπήκαμε εκεί. Ωραία ήταν, δεν είχε και πολύ κόσμο εκεί. Βλέπαμε, συμμετείχαμε, βλέπαμε και τη Βουλή από πίσω. Εντάξει, ήταν ωραία. Είχαμε και τον κόσμο που φώναζε. Ήταν λίγο γηπεδική κατάσταση. Είχε μια αίσθηση διαδήλωσης πιο δυνατή εκεί πέρα μπροστά. Τέλος πάντων, πήγαμε εκεί με το φίλο μου. Από τη δεξιά μεριά μας, όπως βλέπαμε τον κόσμο, ήταν αυτή η τύπη με τα κοντά μαλλιά. Ήταν και ένας παπάς εκεί, έλεγε στον κόσμο διάφορα, δεν θυμάμαι τι έλεγε. Δεν έλεγε τίποτα, δεν έβριζε. Πίσω από τον παπά ήταν αυτή με τα κοντά μαλλιά. Μας κοιτάγαν λίγο περίεργα, τι είστε εσείς. Εμείς τους κοιτάγαμε όλους γενικώς, δεν είχαμε κανένα πρόβλημα, δεν πήγαμε εκεί σαν να εκφράσουμε κομματικές ιδέες. Πήγαμε για άλλο λόγο, έτσι. Πήγαμε γιατί κάτι έπρεπε να γίνει, ας πούμε, που δεν έγινε. Γι' αυτό πήγαμε εκεί και ελπίζαμε. Η ελπίδα πεθαίνει τελευταία, δεν λένε? Αυτό. Λοιπόν, τέλος πάντων, είμαστε εκεί πέρα, βλέπουμε αυτή την κατάσταση, είναι ο παπάς, τα λέει, κοιτάμε ο ένας τον άλλον, κοιτάμε και τους άλλους που μας κοιτάνε περίεργα. Ξαφνικά σκάει ένας τύπος μέσα στο πλήθος, πιτσιρικάς ήταν. Πιτσιρικάς, τέλος πάντων, ήταν νεαρός, κάτω από 25 σίγουρα. Αδύνατος, γύρω στο 1,80 περίπου, έρχεται σιγά σιγά, μόνος του ήταν, δεν υπήρχε άλλος μαζί του. Μέσα στο πλήθος τον έβλεπες που ερχόταν, σαν το φίδι πήγαινε μέσα στον κόσμο. Ξεχώριζε, ρε παιδί μου, κάπως ξεχώριζε, δεν είχε ξεκινήσει να γίνεται τίποτα ακόμα. Και σκάει και έρχεται σχεδόν μπροστά μας. Όχι ακριβώς μπροστά στα κυκλειδώματα, κάνα 2 άτομα πιο πίσω, αλλά φαινότανε. Και αρχίζει και βλέπει έναν αστυνομικό από τα ΜΑΤ και αρχίζει και τον ευρίζει και τον στολίζει με όλα. Η γυναίκα σου, η μάνα σου, το σπίτι σου, θα σου κάνω, θα σου δείξω. Εγώ έχω αρχίσει και αναρωτιέμαι και λέω τώρα αυτός τι ζωή τραβάει. Δηλαδή, μήπως πρέπει κάποιος να του πει: για δείξα μας την ταυτότητά σου, ρε μεγάλη, τι είσαι εσύ, ας πούμε, και γιατί έρχεσαι και κάνεις τέτοια. Δεν μίλησα, γιατί ήμουν νεότερος και λιγότερο πονηρεμένος, φαντάζομαι τότε. Είχα σαστήσει κιόλας λίγο, γιατί ήταν λίγο περίεργο το σκηνικό. Έτσι, ξαφνικά εδώ να πεταχτεί αυτός και να αρχίσει να βρει την αστυνομία μόνος του. Κανένας δεν μιλούσε στους αστυνομικούς εκείνη τη στιγμή, μέχρι εκείνη τη στιγμή. Κανένας απολύτως, ούτε καν είχε κανένα ενδιαφέρον για την αστυνομία που ήταν εκεί. Ούτε οι αστυνομικοί. Και αυτοί καθόταν και μας βλέπανε. Μόλις ξεκίνησε ο τύπος και άρχισε και έβριζε, εντωμεταξύ ο κόσμος ήταν αρκετός εκείνη τη μέρα, έτσι. Και υπήρχε, ας πούμε, ήταν και ο παπάς εκεί, υπήρχε ένα συναίσθημα ότι, υπήρχε μια φωνή, ρε παιδί μου, υπήρχε μια ένταση καλή. Όχι ότι θα γίνει καναντού και θα μπουν μέσα κτλ. Αλλά υπήρχε μια δυναμική. Υπήρχε μια ατμόσφαιρα που θα ξαναπήγαινε κάποιος στη διαδήλωση. Είχε δηλαδή αυτό σου έδινε ένα συναίσθημα ότι υπάρχει μια ενότητα, ότι είμαστε όλοι εδώ μαζί, ο πολίτης, η εκκλησία,
δεν είμαστε αριστεροί, δεξιοί, κεντρώοι. Υπήρχε μια τέτοια αίσθηση. Αυτό είναι ένα πολύ επικίνδυνο πράγμα, η ενότητα για το κράτος. Λοιπόν, και ξαφνικά σκάει ο τυπάκος, αρχίζει βρίζει τον αστυνομικό. Μετά από ούτε λεπτό που ξεκινάει αυτό το σκηνικό, τα ΜΑΤ βάζουν τις μάσκες και αρχίζουν και έρχονται μπροστά. Με το που το βλέπουμε εμείς αυτό με το φιλαράκο μου, πηδάμε τα κάγκελα και αρχίζουμε και φεύγουμε. Γιατί εντάξει, είπαμε. Η μάνα του φευγάτου λέει δεν έκλαψε ποτέ. Αλλά εν πάση περιπτώσει ήταν μάλλον πολύ κακή ιδέα να κάτσουμε εκεί μπροστά στους αστυνομικούς και στο πλήθος, την ώρα που έχουμε αυτόν τον καραγκιόζη να κάθεται να κάνει αυτά τα πράγματα. Ο οποίος αυτός ήταν σίγουρα βαλτός. Φεύγουμε λοιπόν από εκεί, αρχίζουμε και την κάνουμε. Αρχίζουν πέφτουν από πίσω καπνογόνα, δακρυγόνα, δεν ξέρω τι γινόταν. Αρχίζει, φεύγει ο κόσμος. Έχετε δει τις αράχνες που έχουν τα μωράκια τους επάνω. Άμα κάτι συμβεί, τα μωράκια φεύγουν προς όλες τις κατευθύνσεις. Έτσι έφευγε ο κόσμος και άρχισε και άνοιγε ο χώρος. Και νομίζω εκείνη τη μέρα ήταν η τελευταία φορά που πήγαμε κιόλας. Και νομίζω τα δύο περιστατικά αυτά συνέβησαν την ίδια μέρα. Δεν νομίζω να θυμάμαι λάθος αυτό. Όπως έχουμε αρχίσει και φεύγουμε λοιπόν και πηγαίνουμε προς Καλιθέα μεριά. Προς Καλιθέα μεριά λέω. Όπως βλέπεις, εν πάση περιπτώσει, στο Σύνταγμα, αριστερά. Έτσι. Έχω συγγνώμη, δεν θυμάμαι τους δρόμους. Αυτό είναι. Απλά δεν θυμάμαι τις ονομασίες των δρόμων. Έτσι. Λοιπόν, πηγαίνουμε προς τα αριστερά, λοιπόν, σιγά-σιγά και προσπαθώ να θυμηθώ τώρα κάτι συγκεκριμένο και μπερδεύομαι. Αλλά ας το αφήσουμε το γεωγραφικό το κομμάτι και να συγκεντρωθώ λίγο σε αυτό που έλεγα. Έρχεται λοιπόν μία Mercedes, περνάει μία Mercedes με κατεύθυνση προς τη Μεγάλη Βρετανία, το ξενοδοχείο. Ο κόσμος λοιπόν που είναι εκεί πέρα, δεν ξέρω τι είδους κόσμος ήταν αυτός, βλέπει τη Mercedes και νομίζει ότι η Mercedes έχει μέσα κάποιο πολιτικό. Μόνο που στη Mercedes μέσα δεν ήταν κανένας πολιτικός. Ήταν κάτι τουρίστες οι οποίοι πηγαίνουν στο ξενοδοχείο. Και αρχίζουν και την πέφτουν στο αμάξι. Το περιστατικό αυτό συνέβη καμιά 50 μέτρα από τον γκαράζ που έχει βουλή εκεί. Υπήρχε αστυνομία εκεί. Δεν κουνήθηκε ούτε ένας αστυνομικός. Αρχίζουν και κοπανάνε τα αμάξι, αρχίζουν να το σπάνε. Κάπως συνειδητοποιήσανε κάποια στιγμή ότι δεν είναι πολιτικός και το αυτοκίνητο την έκανε μέσα στον κόσμο. Τώρα, άμα ήμουν τουρίστας και το ζούσα αυτό το πράγμα, μάλλον δεν ήταν πολύ καλή φάση. Έτσι, τώρα αυτό γιατί το λέω. Επιλεκτικά η αστυνομία, ας πούμε, όπου ήθελε έμπαινε, όπου είχε άλλο σκοπό η αστυνομία εκεί. Λοιπόν, τι συνέβη τότε με αυτά τα περιστατικά? Συνέβησαν τα εξής. Καταρχήν, κατάλαβα πόσο εύκολο είναι να διαλυθεί μια διαδήλωση εάν το κράτος θεωρεί ότι είναι η ώρα να διαλυθεί μια διαδήλωση. Πάρα πολύ εύκολα. Αυτό δεν είναι κάτι νέο. Το ξέρουμε. Απλά είναι η εμπειρία η δικιά μου που την έζησα. Όχι κάτι που άκουσα, το έζησα. Πολύ εύκολα λοιπόν οι διαδηλώσεις διαλύονται. Και γι' αυτό πιστεύω ότι με διαδηλώσεις δεν γίνεται δουλειά. Να βγαίνεις έξω να φωνάζεις, με αδικείτε, βοηθήστε με, μην το κάνετε αυτό που κάνετε, δεν μου αρέσει και δεν συμφωνώ και εγώ σας ψήφισα, τι είναι αυτά που κάνετε, δεν ιδρώνει το αυτί κανενός. Θέλω να θυμίσω σε όλους σας ότι υπάρχουν χώρες με πολύ πιο σοβαρά προβλήματα, συγκεκριμένα να πάμε να θυμηθούμε τη Βενεζουέλα. Ο κόσμος στη Βενεζουέλα δεν είχε να φάει, έμπαινε μέσα στους ζωολογικούς κήπους και σκότωνε ζώα για να φάει. Βγήκαν να διαδηλώσουν. Ο Μαδούρο εκείνη την εποχή είχε το στρατό και την αστυνομία μαζί του και δεν άνοιξε μύτη και ακόμα ήταν μέχρι πρόσφατα ο Μαδούρο ήταν εκεί. Δεν τον κούνησε κανένας, όσο και να διαδηλώνουν οι Βενεζολάνοι. Το ίδιο συνέβη και στο Χονγκ Κονγκ όταν ήταν η ώρα για να προσαρτηστεί στην Κίνα. Έληξε η συμφωνία που ήταν Χονγκ Κονγκ μόνο του, ήρθε η ώρα να προσαρτηστεί στην Κίνα, φώναζαν ο κόσμος, μπήκε η αστυνομία μέσα, τελείωσε το παραμύθι, είχαν μπει μέσα στα πανεπιστήμια, διαδηλώναν στους δρόμους, δεν έγινε τίποτα. Κράτησε αυτή η ιστορία λιγάκι, τέλος. Με πορείες λοιπόν και διαδηλώσεις όπως τις θυμόμαστε από το παρελθόν, έχει κάνει τα εμβόλια του αυτό που λέμε σύστημα και ξέρει πώς να το διαχειρίζεται το θέμα και δεν έρχεται αλλαγή έτσι. Μην περιμένουμε δηλαδή επειδή θα βγούμε να διαδηλώσουμε και πρέπει να βγούμε στους δρόμους να φωνάξουμε. Δεν θα γίνει τίποτα. Σημειώνουμε ότι υπάρχει μια αντίδραση. Τι ψηφίζουμε στο τέλος είναι το θέμα
Και αυτό μετράει κιόλας και για αυτούς που είναι στην κορυφή. Δεν τους ενδιαφέρει το θα πάμε να διαδηλώσουμε, τους ενδιαφέρουν άλλα πράγματα. Για να υπάρξει, κατά την άποψή μου, αντίδραση και αποτέλεσμα από την κυβέρνηση, να υπάρξει αντίδραση από την κυβέρνηση, από το κράτος και αποτέλεσμα συμπαθητικό σε αυτά που θέλουν οι πολίτες, εάν ήταν στο χέρι μου, εγώ θα έλεγα σε όλους να βγούνε να διαδηλώσουν, αλλά όχι να συγκεντρωθούμε στο Σύνταγμα, παραδείγματος χάρη, να βγούμε έξω από το σπίτι μας, να κάτσουμε στο πεζοδρόμιο μαζί με τον γείτονά μας, σε μια σειρά όλοι, και να μην πάει κανένας πουθενά. Στο σπίτι σου απ' έξω να κάτσεις με τον γείτονά σου, να μάθεις και ποιος είναι ο γείτονάς σου, δεν είναι κακό, να ξέρεις ποιος είναι, και να μην πας πουθενά. Όλη η Ελλάδα την ίδια στιγμή κάτω έξω από το σπίτι, στο πεζοδρόμιο. Αυτό, να μην κουνιέται τίποτα. Αυτοκίνητα, να μην κουνιέται δουλειές, τίποτα απολύτως. Αυτό είναι που πονάει το κράτος αυτή τη στιγμή και το κράτος δεν το έχει δει ποτέ αυτό και δεν θα ξέρει και πώς θα το αντιμετωπίσει. Τώρα, εάν να βγούμε να διαδηλώσουμε με αυτόν τον τρόπο, επειδή συμβαίνει κάτι που είναι αντιαριστερό ή επειδή συμβαίνει κάτι που είναι αντιδεξιό ή επειδή συμβαίνει κάτι που είναι αντί του κομματικού προσανατολισμού που έχουμε, καλύτερα να μην βγούμε καθόλου. Αν να βγούμε να διαδηλώσουμε, πρέπει να βγούμε να διαδηλώσουμε για το κοινό καλό όλων των πολιτών. Είπαμε, η Ελλάδα το σπίτι μας, όλοι μένουμε μέσα, και οι αριστεροί και οι δεξιοί και οι κεντρώοι και αυτοί που είναι στα κάγκελα επάνω, οι οποίοι πρέπει με κάποιο τρόπο να φύγουν από τα κάγκελα και να έρθουν να μείνουν μέσα στο σπίτι, να φύγουν από τη μάντρα που έχουν καβαλήσει και να καταλάβουν ότι εντάξει, σταματάμε να σκαρφαλώνουμε στα δέντρα τώρα και πρέπει να κοιτάξουμε να μπούμε μέσα στο σπίτι λιγάκι, να το σουλουπώσουμε. Να καθαρίσουμε το πάτωμα, να σφουγγαρίσουμε, ο καθένας έχει τα καθήκοντά του. Και άμα είσαι πάνω στη μάντρα, στα κάγκελα, δεν βοηθάς σε τίποτα. Μπορεί να έχεις ωραία θέαση και να αισθάνεσαι ότι είσαι γορίλας, αλλά δεν είσαι παραγωγικός όμως. Ούτε θα σε πάρει κανένα στα σοβαρά, άμα σε δει 40 χρόνων άνθρωπο, 30, να είσαι στα κάγκελα πάνω και στα δέντρα. Έτσι, είπαμε, έχω μια τάση να τα απλοποιώ τα πράγματα. Καταλαβαίνουν όσοι να καταλάβουν τι εννοώ. Το να πάνε να ανέβεις πάνω σε ένα κάγκελο και να είσαι στα άκρα, άμα το δει κάποιος σαν εικόνα, θα πει τι είναι αυτό το ζώο. Δεν πρόκειται να σε πάρει στα σοβαρά. Και κυβέρνηση να γίνεις κάποια στιγμή, δεν πρόκειται να σε πάρει στα σοβαρά. Και η χώρα δεν έχει να κάνει μόνο με τους μέσα, έχει να κάνει και με τους έξω. Και ας λένε κάποιοι ότι εμείς είμαστε και δεν μας νοιάζουν τι κάνουν οι άλλοι. Καλά, εντάξει, ωραία είναι αυτά. Και ο Μίκι Μάους ωραίος είναι για κάποιους, αλλά υπάρχει και αυτό που λέμε πραγματικότητα. Και στην πραγματικότητα σε νοιάζει τι λέει ο άλλος. Μέχρι να φτάσει στο σημείο να είσαι ανεξάρτητος, που δεν είμαστε τώρα, να έχεις παραγωγή, αμυντική βιομηχανία, στρατό ισχυρό, να έχεις ένα πλάνο 50 χρόνια μπροστά να ξέρεις τι θες να κάνεις, να έχεις μια κοινωνική συνοχή, να έχεις κόσμο ο οποίος είναι έτοιμος να πολεμήσει άμα χρειαστεί, όχι μόνο να πάρει τα όπλα, να σταθεί πίσω από την κυβέρνηση και για άλλα ζητήματα. Αυτά δεν τα έχουμε. Ο ένας κοιτάει αριστερά, ο άλλος κοιτάει δεξιά. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, πώς θα γίνει? Τέλος πάντων, τώρα για το πολιτικό σύστημα θέλω να σας παίξω ένα ηχητικό. Το οποίο ηχητικό, μισό λεπτάκι να το βρω, είναι το παράδειγμα που έχω και χρησιμοποιώ σε όλους όταν με ρωτάνε, ας πούμε, για την κατάσταση και θέλω να τους δώσω έτσι μια απάντηση που περιεκτική, ας πούμε, έτσι. Θέλω να καλύψω πολλά πράγματα μαζί. Μισό λεπτάκι. Συγγνώμη για αυτή την καθυστέρηση. Αυτό είναι ένα βίντεο το οποίο είναι πολύ δύσκολο να το βρει κάποιος περιέργος, γιατί έψαχνα να το βρω όχι το βίντεο, το κομμάτι του βίντεο. Το βίντεο μπορεί να το βρεις. Δεν είναι καθόλου δύσκολο. Το κομμάτι όμως αυτό που θέλω να σας παίξω δεν μπορεί να το βρεις εύκολα. Έχει εξαφανιστεί. Είναι μια συνέντευξη του Χιόνι. Είναι ο Λιανός, νομίζω, πώς τον λένε, δεν θυμάμαι τον τύπο αυτόν που κάνει τη συνέντευξη, το όνομα του δημοσιογράφου, αλλά πιστεύω πολλοί θα το γνωρίσετε. Πολλά πράγματα δεν θυμάμαι, μεγαλώνω. Λοιπόν, είναι ο Χιόνις, είναι ο Άδωνης Γεωργιάδης και είναι και ο δημοσιογράφος. Λοιπόν, το αντικείμενο ήταν εκείνη την εποχή ευρώ ή δραχμή. Αυτό ήταν το αντικείμενο της συζήτησης. Και πάνω στην κουβέντα, ο κύριος Γεωργιάδης εκείνη την εποχή φώναζε και έλεγε ότι πρέπει να πουλήσουμε τα πάντα.
λιμάνια, αεροδρόμια κτλ. Και του λέγανε και οι υπόλοιποι ότι τι είναι αυτά που λέτε, ας πούμε, έτσι. Ευρώ η δραχμή ήταν, Άδωνης Γεωργιάδης με διάφορους, με όλους αυτούς εκεί. Λοιπόν, τώρα μισό λεπτάκι να βρω το κομμάτι, το οποίο είναι το συγκεκριμένο, το επίμαχο σημείο, που έλεγε ο κύριος Άδωνης γιατί πρέπει να πουληθούν όλα αυτά, έτσι. Θα κάνετε λίγο υπομονή, ελπίζω να το πετύχω σύντομα. Με τόσο μεγάλη ανεργία. Μπορώ να μου πείτε, παρακαλώ πολύ, θέση εργασία στην Ελλάδα χωρίς ιδιωτικοποίηση, που λέτε ιδιωτικοποίηση είναι κακό πράγμα. Πώς θα γίνει? Δεν είπα ότι κακό πράγμα, ακούστε. Πώς θα το πάτε? Οι ξένες άμεσες επενδύσεις και ιδιωτικοποίησεις, ακόμα και για το 2014. Λοιπόν, θα σας το προχωρήσω λιγάκι. Το έχετε σαν παράδειγμα. Πρέπει να σου πω ότι είναι ελαχιστότατες. Σας πω το 2014. Ναι, είμαστε ένα λεπτό. Το 2014 μειώθηκαν οι ιδιωτικοί. Είμαστε ένα λεπτό πιο μετά. Μισό λεπτάκι, για να μην περιμένετε πολλή ώρα. Πάλι το βίντεο τι είπατε στην αρχή της εκπομπής. Το δημόσιο δεν πρέπει να έχει καθόλου επιχειρήσεις. Μάλιστα. Δηλαδή το δημόσιο δεν πρέπει να κάνει τον επιχειρηματία, σας είπα. Είπε κανείς να πουλήσουμε το ελληνικό δημόσιο στο γερμανικό δημόσιο? Όταν λέμε, απαντώ στην κυρία Ταγιά Για τα Βαρβάρα. αεροδρόμια εσείς δεν τα πουλήσατε, εσείς δεν βάλατε τη βάση της πόλης των αεροδρομίων. Φυσικά. Και ο Τέντας τη συνέχισε. Τι είναι τα αεροδρόμια, είναι κάτι άλλο εκτός από δημόσιο? Τα ελληνικά αεροδρόμια, τι είναι? Πείτε μας κύριε Γιώργη, Τα αεροδρόμια ήταν ιδιοκτησία του ελληνικού δημοσίου. Αυτό σας λέω. Ωραία. Εμείς δεν θέλουμε να είναι στο δημόσιο. Γιατί δεν θέλουμε να είναι στο δημόσιο? Εξήγησε μας. Γιατί το δημόσιο είναι άχρηστο. Και πας ξέρω στην Μύκονο που είναι το πρώτο νησί της χώρας και πας 5 χρόνια τώρα, Εμίλη Ηλιάτσα, σίγουρα θα έχει περάσει από εκεί, δεν μπορεί να έχει πάει Στην ποτέ. Μύκονο δεν έχω πατήσει το πόδι. Κακώς, να πας είναι πολύ. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω, αυτό που ήθελα να σας βάλω να ακούσετε ήταν το συγκεκριμένο κομμάτι. Ότι βγαίνει ένας άνθρωπος, ο οποίος είναι νούμερο 2 στην κυβέρνηση σήμερα, και λέει χρόνια πριν, και πιστεύω ότι ακόμα το υποστηρίζει αυτό, το δημόσιο είναι άχρηστο. Και πρέπει να τα πουλήσουμε όλα. Και εγώ κάθομαι και σκέφτομαι, το δημόσιο ποιος είναι ακριβώς, ρε παιδιά? Ποιος το διαχειρίζεται το δημόσιο, ποιος το ελέγχει? Υπάρχει κάποιος που το ελέγχει? Γιατί αν δεν κάνω λάθος, εσύ το ελέγχεις, που φωνάζεις. Εσύ λοιπόν που θες να είσαι ελεγκτής και διοικητής της χώρας, κάθεσαι και μου λες φόρα παρτίδα στην τηλεόραση ότι το δημόσιο είναι άχρηστο. Και δεν έχει βγει αυτό το κομμάτι να το πιάσουν οι αριστεροί, οι άλλοι δεξιοί, του Πασό, κανένας ρε παιδί μου, να το πιάσουν και να του πούνε έλα εδώ ρε μεγάλη. Εσύ πιστεύεις ότι το δημόσιο είναι άχρηστο και πρέπει να τα πουλήσουμε όλα και τα πουλάς, που σημαίνει ότι ακόμα είναι άχρηστο το δημόσιο, και βγαίνεις και ζητάς ψήφο? Γιατί? Αφού είναι άχρηστο το δημόσιο και εσύ είσαι του δημοσίου που τα πουλάς όλα, που σημαίνει ότι και εσύ άχρηστος είσαι, έτσι δεν είναι? Με τη λογική μου, τη δικιά μου, εγώ μπορώ να κάνω λάθος. Όταν βγαίνει κάποιος και μου λέει να τα πουλήσουμε όλα γιατί δεν μπορούμε να τα δικήσουμε, γιατί είμαστε άχρηστοι, και αυτή η πολιτική συνεχίζεται, μάλλον δεν έχουμε γίνει χρήσιμοι, μάλλον είμαστε ακόμα άχρηστοι, γι' αυτό πουλάμε, έτσι δεν είναι ρε παιδιά? Αυτό δεν καταλαβαίνετε κι εσείς? Ή κάνω λάθος? Δηλαδή να μου το εξηγήσει κάποιος αυτό, να μου το πει. Γιατί εγώ αυτό ακριβώς καταλαβαίνω. Ότι βγαίνει ένας άνθρωπος που ζητάει και ήθελε να γίνει πρωθυπουργός κάποια στιγμή και ακόμα θέλει και είναι υπουργός αυτή τη στιγμή, και δεν είναι ο μόνος του, απλά αυτό ήταν πολύ κραυγαλαίο κατά την άποψή μου. Και λέει να τα πουλήσουμε όλα γιατί το κράτος είναι κακός διαχειριστής, είμαστε άχρηστοι. Όπαρε μεγάλε. Και γιατί ασχολείσαι ρε φίλε? Δεν σου βάλε κανένας το πιστόλι στον κρόταφο να ασχοληθείς με την πολιτική άμα είσαι άχρηστος. Και άμα το δημόσιο είναι άχρηστο, φτιάξε το δημόσιο, μην τα πουλάς όλα. Δεν πρέπει να πουλήσει την περιουσία τη δικιά μου επειδή είναι άχρηστο το δημόσιο. Δεν σε βάλαμε εκεί γι' αυτό. Κατάλαβες? Δεν σε βάλαμε εκεί να μας πεις το δημόσιο είναι άχρηστο, τα πουλά όλα. Σε βάλαμε εκεί να το φτιάξεις. Η δουλειά σου να το φτιάξεις. Τι χρειάζεσαι για να το φτιάξεις? Πες μας να το κάνουμε. Άμα δεν μας λες τι θα το κάνουμε και η λύση σου είναι να τα πουλήσουμε όλα, σήκω πήγαινε σπίτι σου και άρχισε να πουλά τις επιχειρήσεις σου άμα δεν δουλεύουν. Μην ασχολείσαι να τις φτιάξεις. Κατάλαβες τι λέω? Ελπίζω. Λοιπόν, αυτό είναι το πολιτικό το σύστημα της Ελλάδας, το οποίο ανεχόμαστε πάρα πολλά χρόνια, και γι' αυτό έλεγα στο πρώτο κομμάτι που έλεγα ότι πρέπει να αλλάξουν τα πράγματα πάρα πολύ. Αυτοί όλοι οι τύποι που είναι εκεί πέρα μέσα πρέπει να σκοτωθούν, να φύγουν και να πάνε σπίτια τους. Όλοι τους. Γιατί για να είσαι μέσα σε ένα τέτοιο σύνολο και να ανέχεσαι τέτοια πράγματα, δεν πας καλά στο μυαλό ή είσαι διεφθαρμένος. Δεν γίνεται διαφορετικά. Έτσι. Λοιπόν, αυτός ήταν ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης. Υπάρχει στο κανάλι του η συνέντευξη, αλλά αυτό το κομμάτι το έχουν βγάλει. Υπάρχει ένα άλλο κανάλι, το οποίο πολύ πιθανό να μην υπάρχει πλέον. Ή στο μέλλον, ας πούμε, άμα αρχίσει ο κόσμος και ακούει εδώ πέρα τι λέμε.
Και είναι ολόκληρη συνέντευξη, είναι γύρω στη 1 ώρα και 50 λεπτά. Στο 1 και 28, 1 και 29 είναι αυτό το κομμάτι. Ψάξτε το να το βρείτε, να το ακούσετε. Έχει πολύ ενδιαφέρον. Και τα υπόλοιπα ευρώ ή δραχμή δεν συζητάω, υπάρχουν πολλές απόψεις. Υπάρχει ένα πολύ καλό κανάλι ενός τύπου που είναι στη Σιγκαπούρη, ενός οικονομολόγου, τον ξέρετε, είναι πολύ. Τα λέει ωραία, έχει κάνει 3-4 εκπομπές συγκεκριμένα για το ευρώ ή δραχμή. Μπείτε, ακούστε τον. Δεν θυμάμαι το όνομά του, είπαμε. Η μνήμη μου δεν κακή, αλλά είναι λίγο νωρίς το πρωί και ακόμα πίνω καφέ, ας το πούμε έτσι. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. Θα ξανακάνουμε εκπομπή κάποια στιγμή, να πούμε πράγματα. Καλή συνέχεια να έχετε σε ό,τι κάνετε και θα τα ξαναπούμε κάποια στιγμή. Ελπίζω σιγά σιγά να αρχίσουμε να μαζευόμαστε, να έχουμε κάποιες απόψεις, κάποια σχόλια από κάτω, να υπάρξει κάποια συζήτηση. Έτσι, δεν θέλω να εγγραφεί κανένα στο κανάλι, δεν με απασχολεί αυτό το πράγμα, αλλά θα ήθελα να ακούσω, να δω απόψεις. Αυτό με ενδιαφέρει. Μην γράφεστε, μην το διαφημίζετε, τις απόψεις σας θέλω να δω. Θέλω να δω λίγο ενδιαφέρον ότι κάτι ρε παιδί μου, να μου πει κάποιος, κάνεις λάθος, δεν είναι έτσι, είναι αλλιώς. Θέλω συζήτηση, θέλω κάτι να βγει από αυτήν την ιστορία. Αυτό είναι αυτό που θέλω εγώ. Ο καθένας θέλει ό,τι θέλει βέβαια, έτσι. Λοιπόν, καλή συνέχεια και ευχαριστώ πολύ.